Θέλω να παραθέσω μερικές σκέψεις γύρω από τον τελικό του Champions League μεταξύ της Inter και της Manchester City. Είναι ένας τελικός στον οποίο είναι εμφανές ότι υπάρχει φαβορί, και αυτό είναι η Manchester City, και αυτό πηγάζει από την πορεία της ομάδας αυτής, η οποία έχει καταξιωθεί στη συνείδηση του κόσμου σαν η καλύτερη ομάδα στον κόσμο, και όσο κι αν σε ένα τελικό δεν είναι συνηθισμένο αυτό, προβάλλει σαν φαβορί. Εμείς θα δούμε στρατηγικά, θα κάνουμε μια προσέγγιση προπονητικά πώς θα εμφανιστούν οι ομάδες στρατηγικά, ποια είναι τα δυνατά τούτους, ποιες είναι ίσως οι όποιες αδυναμίες και ποια σημεία κατά τη γνώμη μου θα κρίνουν το παιχνίδι. Η City εφαρμόζει ένα σχηματισμό, παρουσιάζεται με ένα σχηματισμό 4-3-3, ο οποίος όμως λόγω της μεγάλης φαντασίας που σε αυτά τα πράγματα παρουσιάζει ο μεγάλος προπονητής που έχει ο Guardiola, σε φάση επίθεσης ο ένας στόπερ προωθείται, ο Stones, και δημιουργείται ένας νέος σχηματισμός με 3, 2, 4, 1. Είναι κάτι καινούργιο στο ποδόσφαιρο και το εφαρμόζει αυτό. Δεν ξέρουμε αν θα το εφαρμόσει στον τελικό, γιατί όπως θα δούμε παρακάτω υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία μπορεί να προκαλέσουν προβλήματα. Όσον αφορά το παιχνίδι, κυριαρχεί στο παιχνίδι, αυτό είναι η στρατηγική της, η απόλυτη κυριαρχία, με πάρα πολλές μικρές πάσες, τις οποίες είναι οι παίχτες ιδιαίτερα εκπαιδευμένοι και το πετυχαίνουν με τον καλύτερο τρόπο, εγκαθίστανται στα αντίπαλα καρέ και προσπαθούν, κουράζοντας τους αντιπάλους με πάρα πολλές μεταβιβάσεις, μετακινείται η μπάλα από τη μία πλευρά στην άλλη με πολλές μικρές και μεσαίες μεταβιβάσεις, προσπαθώντας οι παίχτες με κινήσεις διεισδυτικές χωρίς την μπάλα να διεισδύουν στα αντίπαλα καρέ, και οι παίχτες που έχουν την μπάλα να προσπαθούν να τους βρίσκουν εκεί μέσα και να πετυχαίνουν γκολ. Συνήθως τα περισσότερα γκολ που πετυχαίνει αυτή η ομάδα τα πετυχαίνει μέσα από την περιοχή, γιατί ακριβώς όλη η στρατηγική εφαρμόζεται τέλεια και γι' αυτό μπορεί και το πετυχαίνει. Παίχτες κλειδιά σε αυτό τον τρόπο παιχνιδιού είναι όλοι οι παίχτες, γιατί σε κάθε επίθεση σχεδόν την ακουμπάνε όλοι την μπάλα, αλλά κυρίως μεγάλο ρόλο παίζει ο Ρόντρι, ο Βέλγος, ο Ντεμπρόινε και ο σκόρερ ο Χάλαντ κυρίως. Ξαναλέω ότι οι περισσότεροι παίχτες συμμετέχουν. Τώρα είναι βέβαιο ότι η συνταγή θα είναι η ίδια. Από την άλλη, η αντίπαλη ομάδα, η Ίντερ, είναι μια ομάδα η οποία έχει ιστορία και επιτυχίες τα τελευταία χρόνια. Είναι μια ομάδα που έχει πάρει η Champions League, είναι ένα τεράστιο όνομα στο ποδόσφαιρο και εκπροσωπεί και μια σχολή η οποία μας έχει δείξει μέχρι τώρα ότι έχει το ρεαλισμό σαν σύνθημα και την αποτελεσματικότητα. Τα μεγάλα της, θα έλεγα, ατού είναι οι δύο επιθετικοί. Έχει 4 για να παίξουν αυτό το ρόλο, 4 παίχτες οι οποίοι είναι εξαιρετικοί και οι 4, και 2 από αυτούς χρησιμοποιούνται αρχικά και κατόπιν συνήθως αντικαθίστανται και οι 2. Ο σχηματισμός της είναι 3 ή 5-3-2. Οι 2 κυνηγοί είναι συνήθως ο Λαουτάρο Μαρτίνες ή Λουκάκου, και αυτοί βέβαια είναι και οι πιο επικίνδυνοι παίκτες. Το μπλοκ των πολλών παικτών πίσω με τους 3 κεντρικούς του στόπερ και τους 2 back half, οι οποίοι συνήθως στη φάση άμυνας βρίσκονται βέβαια στη θέση back, μαζί με τους μέσους, κυρίως τους 2, δημιουργούν ένα μεγάλο αριθμό αμυνωμένων, συνοδευόμενων από ένα πολύ καλό τερματοφύλακα. Και αυτό δίνει μια ισχύ εκεί. Πιστεύω ότι ένα μέρος μεγάλο του παιχνιδιού θα κριθεί αν μπορεί η άμυνα της Ίντερ να καλύψει όλη αυτή την ικανότητα που έχει η City να κατέχει την μπάλα, να κυριαρχεί και να προσπαθεί με τον τρόπο που είπαμε πριν να πετύχει γκολ. Η Ίντερ στη φάση επίθεσης συνήθως
χρησιμοποιεί το άμεσο παιχνίδι, μεταφέροντας την μπάλα γρήγορα στους δύο κυνηγούς, οι οποίοι όταν οι αντίπαλοι έχουν τέτοιο σχηματισμό με 2 εναντίον 2 έχουν και ένα πλεονέκτημα εκεί, και μαζί με την ικανότητα συν το πλεονέκτημα προσπαθούν να κρατήσουν την μπάλα, η οποία μεταβιβάζεται από πίσω με μεγάλη μεταβίβαση, και ή να συνεργαστούν μεταξύ τους ή να έρθει κοντά τους ένας από τους μέσους, κυρίως ο Μπαρέλα, ή ένας από τους ακραίους, ή και οι δυο μαζί, για να δημιουργήσουν μια σχετική αριθμητική κατάσταση τέτοια που να τους επιτρέπει να σκοράρουν. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πιστεύω είναι το σημαντικότερο όσον αφορά την εξέλιξη του παιχνιδιού. Επειδή και η ικανότητα των παιχτών, αλλά και αυτό που θα πούμε σε λίγο όσον αφορά την αντιμετώπιση των παιχνιδιών από τη City, έχει δείξει ο Γκουαρντιόλα και σε άλλους τελικούς και γενικότερα ότι κυρίως τον ενδιαφέρει η δική του η ομάδα και όχι το πώς παίζει ο αντίπαλος. Αυτό είναι προσωπική μου γνώμη, αλλά νομίζω ότι έτσι είναι και είναι και μια σεβαστή άποψη. Όταν όμως φτάνει σε ένα τελικό και αντιμετωπίζεις ομάδες, κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε να είναι πιο αναλυτικά τα πράγματα και να αντιμετωπίζεις και τις δυνατότητες των αντιπάλων. Σε αυτή θυμίζω ότι στον τελικό πριν 2 χρόνια με την Chelsea, εφαρμόζοντας πάλι μια επαναστατική ιδέα, αλλά μόνον εκεί, και παίζοντας με έναν αμυντικό μέσο, τον Κουντουγκάν, ο οποίος δεν είναι και ο πιο ανασταλτικά καλός παίκτης που υπάρχει, τελικά κατάφερε, δέχτηκε γκολ, και ενώ είχε υπεροχή έχασε τον τελικό από την Chelsea. Νομίζω ότι στον Pep Guardiola αξίζει να ξαναπάρει ένα Champions League, γιατί έχει να το πάρει, να το κατακτήσει από τα χρόνια της μεγάλης Μπαρτσελώνα, και για να το πετύχει αυτό πρέπει να αντιμετωπίσει και τον αντίπαλο. Στρατηγικά, όπως είπαμε πριν, και εδώ είναι μια ειδοποιώς διαφορά, η City προωθεί, όταν έχει παιχνίδι κατοχής, προωθεί τον ένα στόπερ. Οπότε πίσω στο κεντρικό κομμάτι της άμυνας της μένει ο άλλος ο στόπερ, ο Ντίας, μόνος του, ο οποίος βέβαια είναι ένας εξαιρετικός παίκτης. Όμως εδώ υπάρχει μια ιδιομορφία με τους δύο επιθετικούς της Ίντερ. Ήδη και 2 εναντίον 2 να είναι η υπεραριθμία των επιθετικών, πόσο μάλλον όταν είναι 2 εναντίον 1. Αν λοιπόν η Ίντερ καταφέρει να κόψει, να κερδίσει την μπάλα και να τη μεταφέρει γρήγορα στο χώρο επίθεσης, πιθανόν να δούμε φάσεις τέτοιες που να δημιουργούν κινδύνους. Εδώ τώρα βέβαια θα βοηθήσει και ο τερματοφύλακας, ο οποίος θα παίξει ασφαλώς περισσότερο έξω σαν λίμπερο, για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την πιθανότητα να είναι η περισσότερη επιθετική της Ίντερ. Το άλλο κομμάτι που θα κρίνει την εξέλιξη του παιχνιδιού είναι αν η μέση της Ίντερ μπορέσουν να αντιμετωπίσουν αυτή την κυριαρχία που επιβάλλει η City. Και για να μην ξεφύγουμε από την αρχική μας, έτσι, ας το πω, πρόβλεψη, σίγουρα φαβορεί είναι η City, και η City είναι φαβορεί κυρίως επειδή μπορεί και επιβάλλει την κυριαρχία της με το παιχνίδι κατοχής. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο πραγματικά το εφαρμόζουν τέλεια και τους δίνει και τη μεγάλη ισχύ που έχουν μέχρι τώρα και έχουν κατακτήσει όλους τους τίτλους. Όμως σε ένα παιχνίδι μόνο, και ιδιαίτερα όταν αυτό είναι τελικός, και ιδιαίτερα όταν έχεις να αντιμετωπίσεις μια Ιταλική ομάδα και δει την Ίντερ που έχει παίκτες επιθετικούς ικανότατους, νομίζω ότι μπαίνει ένα ερωτηματικό μεγάλο, θα έλεγα μια έτσι πιθανότητα μεγάλη, να δεχτεί γκολ η City. Τώρα πόσα θα βάλει περισσότερα για να κερδίσει δεν το ξέρω. Εκείνο που σίγουρα ευχόμαστε και θέλουμε είναι να γίνει ένας τελικός αντάξιος του θεσμού, των ομάδων δηλαδή των πρωταθλητριών, για να μπορέσουμε να χαρούμε και επιτέλους και ένα παιχνίδι εξαιρετικό απέναντι με συμμετοχή βέβαια των δύο ομάδων, οι οποίες είναι από τις καλύτερες που υπάρχουν.